Έχω ολομοπλούς. σου λέει όμως. Όπο, μπρο. Βρήκες. Πώς το λένε. Ναι, κατάλαβα. Μπρο, αδερφέ. Σου δίνω μοφ πάμ αν μου δώσεις το minigun. Ναι, δεν την δώσω στο Ζόλ. Το ποιο? Το αυτό. Το Ζόλ τρίτη. Ναι, Οκ, ωραία. κάτω το. Πάρε και την πάμ. Δεν πάρε θα δει. Λοιπόν, κάτσε Δεν με. είναι shotgun. Πού είναι το... Τι οφικείο είναι, έτσι και το πάρουμε. Ωραία, τρέχω. Αλλά θα πουλήσε. Δεν τα. Ναι, το Λοιπόν. Θα το πάρω. Βρε, δεύτερα win, είναι καλά. Είναι καλά. Μπρο, τον τυπά να ξέρεις, τον τυπά τον πέτυχα 240 χέντα. Απλά κύριε τι έκανα. Έκανα ένα έτσι και τον πέτυχα 240. Όπως δηλαδή, δεν είναι μες στο boost. Στο Pleasant θα κρύβονται, να ξέρεις. Θα κρύβονται στο Pleasant. Ναι, τους ακούω. Να δει. Έρχονται. Ο ένας είναι εδώ. Έρχομαι. Λάτι. Πούντι ρε. Όπα. Το βράμε. Έχεις κανένα... Φέρε μου μήνες. Δεν μπορώ να κατέβω. Φέρε μου μήνες. Δεν είναι πάνω σε μένα, δεν είναι και τόσο καλός. Δεν είναι, αλλά... 99 το μάτς, του σκάσε 99. Όχι! Ο άλλος είναι καλά. Φέρε μου μήνες. Φύγε. Έχεις κανένα healing, αδερφέ. Ναι, έχω. Ωραία, φέρε. Βρίσκε. Μέσα στον τέφος μόνο με το minigun. Πήγαινε σπάμα ρε με μήνυμα. Πάμε, περίμενε. Κρατάω γόλ. Ένας είναι καλό, αυτό. 42. 99. Άστρο. Έτσι. 2 λεπτά τελειώνει. Ναι, ο ένας, σε μένα. Μπρο, τρέχω λίγο μέσα στη ζώνη γιατί δεν μπορώ. Ωραίος. Το πήγαμε. Πρώτος. Το πήρες, Το κάνει. Ναι, καλά. Το κάνει. Ναι, ρε αδερφέ. Ναι. Πέρσι. Ωπ, Άντε γεια μαλά. τι τους κάναμε, αδερφέ. Καταρρεντιά.